Το χάσε. Το χάσε. Ο Φουστέρου ούτε εδώ δεν βάζει κόμμα. Ο Φουστέρου ούτε εδώ δεν βάζει κόμμα. Αν μπεις και στο πρώτο παιχνίδι. Θα πετάξει αντικείμενο στα μάτια. Γι' αυτό το λέγει εδώ πέρα. Απέναντι. Να ξαναζευτήκανε. Ξαναφεύγουνε. Θα κάνει καπνό. Ναι. Πετάνε από κάτω. Βγάζει καπνό από εκεί. Πώς δεν πήγαμε. Ναι. Δεν κρυγόνα, τι πετάνε εκεί. Δεν στο κέντρο. Κάποια δεν σας πας να κάτσω. Ωραίο σώμα αυτός ο Face. Τίποτα, πάμε! Πάμε δικό μας! Το κοιτώστε! Κάμω τον Βάνεσα! Α, φεύγουμε τώρα, πάνε στο πέταλο. Πάνε μπροστά στους παντελμούς. Το γήπεδο από εκεί! Κοιτάτε ρε! Πανταδόκι ρε μαλάκες κολόμπατσι! Γάμω την αστυνομία! Δεν τρέπεστε ρε! Δεν μισούνε! Ρε κολόμπατσι! Γάμω τους Βάνεσας! Έλα μην κοιτάς τώρα και δεν έχουμε ποδόσφαιρο. Μάτσουνα! Γάμω τον Πειραιά! Να. Σώπα ρε, δεν γίνει τίποτα. Αλλαγή. Να, οι πρωτόβρες δεν να πάνε πέρα και δεν πήγαν να. Τέλος πάντων, σε αυτές τις περιπτώσεις πάντα φταίνει απ' έξω. Από απ' έξω έρχονται τα πυρομαχικά. Μέσα υποτίθεται ότι... Αν βλέπεις, κάποιοι κλωτάνε τις πόρτες. Τους κλείσαν τις Η πόρτες ΠΑΕ εκεί. Παναχαϊκή καταγγέλει στους αστυνομικούς διευθυντές Κόντι και Αγγελόπουλο διότι δεν επέτρεψαν στους οπαδούς της Παναχαϊκής να καθίσουν στη σκεπαστή κερκίδα όπως είχε συμφωνηθεί και στη θέση τους τοποθέτησαν τους οπαδούς του Ολυμπιακού. Η ΠΑΕ Παναχαϊκή θα κάνει αναφορά στον Κόντι με το γνωστό για την υπόθεση με τα στημένα αστυνομικό διευθυντή Αγγελόπουλο. Η ΠΑΕ Παναχαϊκή και οι οπαδοί της είναι υπερήφανοι και δεν δέχονται τέτοιες δουλοπρεπείς συμπεριφορές. Θα μαζεύεις τα βίντεο, θα μαζεύεις. Στο φάκελο. Το γκολ να μου δείξει το γκολ, Το έχουμε. 2-7, πόσα είναι. Πέρασε, είδες που πέρασε. Να πετάξει κάθισμα μέσα. Πετάξει κάθισμα μέσα. Βα. Πετάξει κάθισμα μέσα. Έχω κάθισμα μέσα. Κάποιοι πήγαν από έξω, πετάξανε, βγήκαν αυτοί εκεί πέρα. Ό,τι βρήκαν εκεί που τους κάνει πετάξανε. Αυτά τώρα είναι Συνηθισμένα. Να και άλλα κάθισμα. Κρατάνε τα χέρια. Περιμένω το κόρνερ. Εγώ το κόρνερ Παναχαϊκή που δεν έχει ξαναπεράσει κέντρο.